Θέλετε να μας καταστρέψετε? Θέλετε να μας περάσετε μία ακόμα θηλιά στο λαιμό? Στο προηγούμενο βίντεο είδαμε εν συντομία γιατί θα μπορούσε η διαγραφή των φοιτητών από τα δημόσια πανεπιστήμια να θεωρηθεί παράνομη και ανήθικη. Έκλεισα το βίντεο με ενδιασμούς ως προς το λόγο που ένα τέτοιο μέτρο πέρασε, όμως σήμερα νομίζω μπορώ να δώσω μια εύλογη εξήγηση εν ώψη του νομοσχέδιου που αφορά την κατά κόσμον εξαήμερη εργασία. Η εξαήμερη εργασία δεν είναι κάτι καινούριο. Είναι μια νόμιμη πρακτική εδώ και αρκετά χρόνια. Μάλιστα και εγώ ίδιος στην πρώτη μου δουλειά τηλεφωνικής εξυπηρέτησης δούλευα κάποιες φορές μερικές έξτρα ώρες τα Σάββατα, οι οποίες όμως ήταν εντελώς οικειοθελείς και που ποτέ δεν με πίεσε κανένα συνεργάτης να αφιερώσω. Είναι η άποψή μου, φανερά, πως δεν αντιτάσσομαι πυρηνικά στο δικαίωμα ενός εργαζόμενου να θέλει κατά καιρούς να αφιερώσει έξτρα ώρες για μια πρόσθετη αμοιβή. Άλλωστε, δεν μπορώ εγώ ή ένας πολιτικός να ξέρει καλύτερα από εσένα ποιες είναι οι ανάγκες σου, για να σου υπαγορεύσει ή απαγορεύσει τι να κάνεις για να τις ικανοποιήσεις. Το νομοσχέδιο αυτό όμως δεν είναι τόσο απλό και πιστεύω πως σήμερα μπορώ να αιτιολογήσω την καχυποψία μου απέναντι στην κυβέρνηση. Νομίζω πρέπει να παραδεχθούμε πως είναι κατ' ελάχιστον περίεργο στη χώρα με τις περισσότερες εργατοώρες αναεργαζόμενος στην Ευρώπη και 7η στον OECD να γίνεται μια προσπάθεια περαιτέρω επέκτασης των ωραρίων. Ειδικά αφού αυτό το νομοσχέδιο ουσιαστικά αφορά ένα τομέα δύσφημο για τις χαμηλές απολαβές, απλήρωτες υπερορίες και κακές συνθήκες εργασίας του. Κάτι που δεν έγινε αντιληπτό από πολλούς είναι πως το εξαήμερο δεν αφορά πραγματικά τον μέσο εργαζόμενο, αλλά συγκεκριμένα άτομα που εργάζονται σε εταιρείες που από την φύση τους λειτουργούν 24 ώρα. Έτσι, ο τυπικός υπάλληλος γραφείου λόγου χάρη δεν πρόκειται, τουλάχιστον προς στιγμήν, να επηρεαστεί από αυτό. Αν όμως πιστέψουμε την κυβέρνηση πως αυτό το μέτρο έχει στόχο την αύξηση της παραγωγικότητας, γιατί να μην επικεντρωθεί στους εργαζόμενους με τις υψηλότερες αμοιβές? Σίγουρα θα υπήρχε μεγάλη αντίσταση, αλλά αρκεί η δημόσια κατακραυγή και κατ' επέκταση το χάσιμο ψηφοφόρων για να αιτιολογήσει αυτή τη στοχευμένη κίνηση. Και ακόμα περισσότερο, αφού άλλες χώρες κάνουν στροφή προς το τετραήμερο, γιατί είναι η παραγωγικότητα τόσο σημαντική για την Ελλάδα? Η απάντησή μου, γιατί ζούμε σε μια πυραμίδα. Δεν είσαι μόνο εσύ που δεν έχεις στο μυαλό σου να κάνεις παιδιά. Όλος ο ανεπτυγμένος κόσμος έχει το ίδιο σκεπτικό. Το πρόβλημα είναι όμως πως όλος ο πλανήτης εξαρτάται από αυτό. Μπορεί να μας χωρίζουν χιλιάδες χιλιόμετρα με την Ιαπωνία, όμως έχουμε οικονομικά περισσότερες ομοιότητες από ό,τι διαφορές. Με την πιο σημαντική φυσικά να είναι το συνταξιοδοτικό. Το θέμα με τις δημόσιες συντάξεις είναι πως πρακτικά έχουν μια πυραμιδοειδή μόρφη. Πρακτικά, της οποίας η επιβίωση όπως κάθε μιας τέτοιας κομπίνας εξαρτάται από την εισαγωγή νέων κορόιδων στον πάτο της. Βλέπεις, τα λεφτά που το κράτος σου βάζει στην άκρη δεν επαρκούν πλέον και σίγουρα δεν θα επαρκούν όταν συνταξιοδοτηθείς για να σε ζήσουν. Γι' αυτό άλλωστε, διάφορες χώρες όπως η Γαλλία, πιο πρόσφατο και κραυγαλαίο παράδειγμα, αυξάνουν την ηλικία σύνταξης γιατί πολύ απλά δεν φτάνουν τα χρήματα να ζήσουν τον μέσο συνταξιούχο. Με την αξία των χρημάτων μας να πέφτει δραματικά και εμάς να ζούμε όλο και περισσότερο, δεν θα έπρεπε να εκπλήσει κανένα γιατί υπάρχει τόση έμφαση στο θέμα της υπογεννητικότητας πλέον. Ας δούμε όμως με πραγματικά νούμερα τι συμβαίνει. Προγραμμάτισα ένα απλό σκριπτάκι το οποίο μπορείτε να βρείτε στην περιγραφή και να προσαρμόσετε με τα δικά σας στοιχεία. Οδηγίες χρήσης στην περιγραφή για όσους δεν έχουν εμπειρία στον προγραμματισμό. Το script λαμβάνει από τον χρήστη τα συνολικά χρόνια συνεισφορών, τη μέση μηνιαία συνεισφορά και το μέσο ποσοστό πληθωρισμού. Για παράδειγμα, θα θεωρήσουμε 40 συντάξιμα χρόνια, 200 ευρώ μηνιαία συνεισφορά και 1,9% πληθωρισμό ετησίως. Το πρόγραμμα θα προσθέτει κάθε χρόνο τις συνολικές συνεισφορές των 12 μηνών και θα υπολογίζει την αξία τους σύμφωνα με το επίπεδο πληθωρισμού. Αυτό σημαίνει όμως πως οι συνολικές συνεισφορές μέχρι εκείνο το έτος επίσης θα επηρεάζονται από το ποσοστό πληθωρισμού, όπως πρέπει. Άρα, παραδειγματικά, στο τρίτο έτος θα προδοποιηθούν οι συνεισφορές και του πρώτου και του δεύτερου έτους μαζί. Πόσα χρήματα θα χάσεις μέχρι να βγεις στη σύνταξη από τον πληθωρισμό? Αν θεωρήσουμε 40 χρόνια δουλειάς και σε μηνιαία βάση 200 ευρώ συνεισφορά, σε 40 χρόνια οι συνεισφορές σου θα είναι 96.000 ευρώ. Όμως, αν συνυπολογίσουμε κάθε χρόνο το μέσο ποσοστό πληθωρισμού 1,9%, στο τέλος τα χρήματά σου θα έχουν χάσει τη μισή τους αξία. Δεν είναι λοιπόν το σωστό ερώτημα αν θα εργάζεσαι μέχρι να πεθάνεις, αλλά αν προτιμάς να εργάζεσαι μέχρι να πεθάνεις ή να βγεις στη σύνταξη και να πεθάνεις από φτώχεια. Αυτή η προοπτική είναι γνωστή στους πολιτικούς, αφού ήδη βλέπουν τα συνταξιοδοτικά ταμεία να αδειάζουν γρήγορα. Οι γέροι δεν συνεισφέρουν πλέον στα ταμεία και ίσα-ίσα χρειάζονται κάθε χρόνο περισσότερα λεφτά από όσα έχουν δώσει. Το βάρος πέφτει σε όσους μπορούν ακόμα να φέρουν χρήματα, και αυτοί είναι οι νέοι εργαζόμενοι. Οι δημόσιες συντάξεις χρειάζονται νέα μέλη για να μην καταρρεύσουν. Γι' αυτό ναι, οι δημόσιες συντάξεις είναι πρακτικά μια πυραμίδα. Το πιο τραγικό όμως της υπόθεσης είναι πως τα πλάνα της κυβέρνησης θα αποτύχουν παταγωδώς αν όντως εφαρμοστούν. Δεν είναι ριζοσπαστική, επαναστατική ιδέα
Πως ο εργαζόμενος που υπερεργάζεται είναι λιγότερο παραγωγικός. Ξέρουμε ότι η παραγωγικότητα του εργαζόμενου μένει σταθερή ή πέφτει ραγδαία όσες περισσότερες ώρες εργάζεται εδώ και έναν αιώνα. Προτού όμως επεκταθώ σε αυτό, τι είναι καν η παραγωγικότητα? Η παραγωγικότητα, με πολύ απλά λόγια, είναι η παραγωγή μονάδων ανά εργαζόμενο σε συγκεκριμένα χρονικά διαστήματα. Αν λόγου χάρη μια εταιρεία πληροφορικής έχει 10 εργαζόμενους, που σε μια μέρα γράφουν 10.000 γραμμές κώδικα, η παραγωγικότητα του εργαζόμενου είναι 1.000 γραμμές κώδικα ανά ημέρα. Είναι δηλαδή μέτρο που συγκρίνει τι βάζουμε με το τι βγάζουμε. Μπορεί να είναι κάποιο υλικό αγαθό, όπως το παράδειγμα, μπορεί να είναι πιο γενική εργασία ή ακόμα και χρηματικές μονάδες. Αυτό το ποσοστό είναι θεωρώ ηλίου φαϊνέστρο, όπως δεν δύναται να επεκταθεί. Ξέρουμε από ούκο λίγες πηγές πως οι εργαζόμενοι όσο περισσότερο κουράζονται, τόσο λιγότερο αποδίδουν. Το ξέρουμε μάλιστα από τον Πρώτο Παγκόσμιο. Όταν η Αγγλία κλήθηκε να παράγει περισσότερα πυρομαχικά και εξοπλισμό, αύξησε τις ώρες εργασίας των συγκεκριμένων εργαζόμενων με σκοπό να αυξήσει την παραγωγικότητά τους. Αυτό που είδε όμως είναι πως μετά τις 51 ώρες δεν υπήρξε καμία αλλαγή. Φυσικά 51 είναι ήδη πολλές, όμως πρέπει να τονίσουμε πως το αποτέλεσμα είναι σε σημαντικό βαθμό απόρρια του εθνικού φρονήματος εν καιρό πολέμου. Πιο πρόσφατες έρευνες που επικεντρώνονται στο σύγχρονο εργατικό δυναμικό δείχνουν ακόμα μικρότερα όρια. Η στάσιμη ή και ευθύνουσα παραγωγικότητα όμως είναι ίσως το πιο ασήμαντο στοιχείο των πιθανών επιπλοκών. Ξέρουμε, ειδικά στον τομέα παραγωγής, πως σημαντικό ποσοστό των ατυχημάτων έρχεται ως αποτέλεσμα υπερεργασίας. Εν γένει όμως, επίσης γνωστό είναι το φαινόμενο της φθήνουσας σωματικής αλλά και ψυχικής υγείας ως αποτέλεσμα αυξημένων εργάσιμων ωρών. Κάτι που θα αποδειχθεί ιδιαίτερα αρνητικό, αφού το μείζον ζήτημα που προσπαθεί η κυβέρνηση να λύσει, όπως είπαμε, είναι η υπογεννητικότητα. Εργαζόμενοι με μηδαμινές ώρες να διαθέσουν στην κοινωνική του ζωή δεν πρόκειται να κάνουν οικογένειες, δεν πρόκειται να γεννήσουν και άλλους σκλάβους για να συντηρήσουν το αποτυχημένο σοσιαλιστικό μοντέλο. Και αυτό είναι άλλη μια απόδειξη του πόσο ανόητη, αμαθής και κοντόφθαλμη είναι η πολιτική. Μπορεί το brain drain να μην είναι βιώσιμη λύση για τον εργαζόμενο που δουλεύει στη βιομηχανία ή την εστίαση, καθώς άτομα που φεύγουν από τη χώρα κατά κύριο λόγο είναι υψηλά κατερτισμένοι επαγγελματίες σε επαγγέλματα υψηλών απολαβών, δηλαδή συνήθως γραφείου. Όμως οι εναπομείναντες δεν επαρκούν και ίσα-ίσα από σήμερα και έπειτα θα δημιουργήσουν συσσαγωγικά μεγαλύτερο θέμα για τις κυβερνήσεις του μέλλοντος, αφού όσο περνάνε τα χρόνια θα λιγοστεύουν όλο και περισσότερο και πιθανώς πλέον με ραγδαία αυξανόμενους ρυθμούς. Το νομοσχέδιο του εξαήμερου είναι άλλη μια αποτυχημένη προσπάθεια της κόκκινης μπλε-πράσινης κυβέρνησης να συντηρήσει ένα αποτυχημένο μοντέλο, με αναχρονιστικές και αποδεδειγμένα αναποτελεσματικές πολιτικές. Ελπίζω οι ακροατές μου να έχετε βρει ήδη λύση σε αυτό, είτε φεύγοντας από αυτή τη χώρα, είτε βρίσκοντας μια δουλειά που σας αμείβει πλουσιοπάροχα εδώ. Αν και μάλλον το δεύτερο, περισσότερο κακό παρακαλώ θα σας κάνει σε αυτή τη χώρα. Αν σου άρεσε το βίντεο, σπείρε το στα social, κάνε share και στείλ το σε φίλους και θα τα πούμε την επόμενη φορά, όποτε και είναι αυτή. Ο Θεός να σας φυλάει, παιδιά, γιατί το κρέτος σίγουρα δεν πρόκειται. Μέχρι την επόμενη φορά, όποτε και είναι αυτή. Καλή συνέχεια.